Γεια σας πατάτες! Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Μεγαλούμε, συγγνώμη. Έλα μωράκι. Βάλε με το βίντεο, βάλε με το βίντεο. Είσαι στο βίντεο λοιπόν. Θα πρέσει νοκτούρνο, καλύτερη μπάντα. Ένα σπίτι μας σχέδευα, οκ. Όταν τελειώσει θα έρθω, ρε. Άδεια. Άδεια. Συνεχίζουμε στο όμορφο κλίμα της ημέρας. Πρέπει να σταματήσω να κάνω αυτή τη ραδιοφωνική φωνή. Λοιπόν, να αργήσουμε τέρμα τα χαζά. Παιδιά, σοβαρευτείτε σας παρακαλώ πολύ. Άντε. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε τις ερωτήσεις σας. Ερωτικό απαντήσεις με τον Links. Links, πώς λέγονται όλες αυτές οι γαμάρες ιδέες για τα βίντεο. Βάλε με στο βίντεο και θα κάνω like σε όλα τα βίντεο. Δεν ξέρω ποιος είσαι. Δεν ξέρω που μένεις. Αλλά άμα δεν κάνεις like σε όλα τα βίντεο θα σε δω. Και θα σε σκοτώσω. Άμα ήσουν σκατούλα, τι σκατούλα θα ήσουν? Αν ήμουν σκατούλα, θα ήμουν η πιο ωραία σκατούλα. Ναι. Ποιος είναι η πιο ωραία σκατούλα του κόσμου? Εγώ είμαι αυτό. Ποιος είσαι βρε? Ποιος είσαι βρε? Η πιο ωραία σκατούλα του κόσμου είμαι εγώ. Τι θα έκανες αν ανακάλυπτες ότι η γάτα σου σε πηδάει τα βράδια που κοιμάσαι? Τι κάνεις εκεί? Ένα άλλο. Το μετανιώσες? Ούτε εγώ. Αν ο Βαγγέλης ζωντανεύει και σε απειλούσε με πολυβόλο, τι θα έκανες? By the way. Αυτή στην εικόνα είναι η μάνα μου. Και μιας και απέκτησα δημοσιότητα, θέλω να πω στην πρώην μου, Αναστασία μωρό μου, είσαι χάιο στο κρεβάτι. Ό,τι μηνυματάκι θέλετε να περάσετε, καλέστε στον αριθμό από κάτω και θα το μεταφέρουμε. Ευχαριστώ πολύ. Links, έχεις βγει φωτογραφία με τη Σουάντι? Και αν ναι, τότε δείξτε μας. Έχω βγει αρκετές φωτογραφίες με τη Σουάντι. Η καλύτερη φωτογραφία μας είναι αυτή. Επόμενη ερώτηση λοιπόν. Το μάτι έμεινε εκεί τώρα. Λινξάκο, θες να περπατάς? Κι αν ναι, απόδειξέ το. Are you part of the Illuminati? Όχι. Να σου Oliver. Oliver? Oliver? Αν ήθελες, αν ήθελες να βγεις με μια κοπέλα έτσι για ποτάκι, πώς θα της το έλεγες? Και αν σου έλεγε όχι, τι θα της έλεγες για να της αλλάξεις γνώμη? Ποια? Αναρωτιόμουν αν θα ήθελες να βγούμε για ποτό. Όχι, όχι. Τώρα νομίζω θέλεις. Τζον Παναγιώ. Link, μήπως δεν μπορείς να πεις δεν μένω? Ίσως επειδή μένεις. Γιατί δεν μπορείς να πεις δεν μένω? Μένεις. Κάτι άκυρο, πες μου σε παρακαλώ ότι δεν μένεις Αθήνα. Δεν μένω Αθήνα. Έλενα Καρυπίδου. Αν είχες δόη. Δεν σώνεται. Όχι, έτσι δεν μπορώ να συνεχίσω την ερώτηση. Είμαι ψυχαναγκαστικός. Κάποιος να το διορθώσει, παιδιά. Αν είχες καρέκλες μπροστά σου και η μία είχε απάνω. Απάνος. Αν είχες καρέκλες μπροστά σου και η μία είχε απάνω με όμικρον, μια γκόμενα και η άλλη είχε πάρα πολλά λεφτά, ποια θα διάλεγες? Θα διάλεγα την τρίτη καρέκλα η οποία έχει πάνω ένα βιβλίο γραμματικής. Δεν ξέρεις, μπορεί να σου χρειαστεί. Μπορεί αύριο μεθαύριο να γράψει κανένα comment στο YouTube το οποίο είναι λίγο ανορθόγραφο. Λέω εγώ τώρα. Ηλίας Γιάπ, Links, γιατί η καρέκλα είναι κάτω από την αυλή της κουρτίνας και δεν έχει χρώμα Pringles μαύρων που βαράνε παπαρούνια σε ντουλάπα σερβιτόρου? Ανοίγεις λίγο το ψυγείο γιατί πείνασα. Oliver, δεν είναι για σένα, είναι για το παιδί. Συγγνώμη. Μα αυτό το πράγμα πια.
Ο Θανασάκης ρωτάει, τι πρόβλημα έχεις σε τις καμήλες? Προσπαθώ να καταλάβω τον τρόπο που διατυπώσες αυτή την ερώτηση. Θα μπορούσε να είναι κάτι στη φάση, τι πρόβλημα έχεις σε τις καμήλες? Σε φάση ήταν να στυπάς ένας Άραβας και έχει καμήλες. Ή θα μπορούσε να είναι κάτι σε φάση, ποιο πρόβλημα έχεις σε τις καμήλες? Ότι είχαμε μια διαρροή υγρού που έχει καμήλες. Επόμενη ερώτηση από την Ζωή που θέλει να χαμογελάει. Μπορείς να φέρεις για λίγο την γλώσσα στην κάμερα? Είναι γλύκα. Οκ, ρε παιδιά, ας είναι. Ας είναι. Άμα δεν κατάλαβες το σκυλί του την γλώσσα εννοούσα. Γιατί λέμε ότι η μπύρα παγώνει και το παγώνι δεν μπύρα? Επειδή το παγώνι πίνει μόνο την πουλ που δίνει φτερά. Τα αστεία του Links. Νίκος Μονό 12, ο αγαπητός μου αδερφός. Links, ένας κινητήρας Starlink στην οποία ο αέρας που τονώνεται καταλαμβάνει στον ψυχρό χώρο του κυλίνδρου όγκο 3 λιτρών και στην συνέχεια συμπιέζεται στον διαχώρο 0,5 λίτρου εργάζεται στις 2000 RPM. Η μέγιστη θερμοκρασία που παρατηρείται στον κύκλο είναι 800 βαθμοί Κελσίου. Ποια είναι η μέγιστη πίεση που αναπτύσσεται στη διάταξη αυτή όταν η μηχανή αναπτύσσει μέγιστη ισχύ 50 kW? Ποιος ο θεωρητικός βαθμός απόδοσης διεργασίας? Η απάντηση Νικολάκη είναι πολύ απλή. Παραγόμενο έργο αναπεριστροφή της μηχανής προκύπτει ίσο με 1500 Joule. Τώρα, για την αποφυγή απολύων ενέργειας, θα πρέπει να διατηρεί το ψυχρό κύκλο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Με κατοσμένη μέγιστη θερμοκρασία των 800 βαθμών Κελσίου και τη σχέση συμπίεση μεταξύ 0,5 και 3 λίτρων προκύπτει απαιτούμενη μάζα γόμωσης ίση με 3,74 παύλα 3 κιλά. Αυτή η μάζα θα έχει πίεση 1049 μπαρ, κατά τριπτώνει στο ψυχρό κύκλο και θα ταχύνει τη μέγιστη πίεση με 24,4 μπαρ με ισότιμη συμπίεση και ισόχωρη θέρμανση. Φυσικά, συνεπώς Νικολάκη μου, ο βαθμός απόδοσης μηχανής ίσως με 0,727. Ευχαριστώ. Yes, science, bitch! Links, κάνε μου διάσημο. Πάρε εδώ, αγόρι μου. Εδώ το αγόρι, εδώ το αγόρι, εδώ. Πες αγόρι να με πει, κάτσε. Αγόρι μου. Πώς πιστεύεις ότι βλέπει ο Μπροκ από τα Pokemon? Ο Μπροκ βλέπει κάπως έτσι. Είσαι, δεν σε βλέπω. Καλησπέρα, ρε, αν αισθάνεσαι. Πού είναι ο Pokemon μου, παιδιά? Ρένα Χέντερσον. Θα συναντούσεις ποτέ μια πατάτα από κοντά να στο ζητούσε? Μη μου πεις ότι οι πατάτες δεν μιλάνε, ξέρεις τι εννοώ. Οι πατάτες δεν μιλάνε. Τα αστεία του Links. Αυτά λοιπόν για σήμερα, πατάτες. Αφήστε τις ερωτήσεις σας κάτω από αυτό το βίντεο. Ναι, κάτω από το βίντεο τις γράφουμε. Θα τα πούμε σύντομα. Ciao.